Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ο προϋπολογισμός που συζητάμε αυτές τις μέρες συνιστά μια τομή για τη χώρα. Είναι ο προϋπολογισμός που κλείνει τον κύκλο των μνημονίων και σηματοδοτεί την ανάκτηση της οικονομικής και δημοσιονομικής μας κυριαρχίας. Και το κάνει αυτό σε συνθήκες ευνοϊκότερες. Η οικονομία κινείται σε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης και οι μακροοικονομικοί και δημοσιονομικοί δείκτες καταγράφουν σημαντική βελτίωση. Τώρα καλούμαστε όλοι να σχεδιάσουμε την επόμενη μέρα. Να σχεδιαγραφήσουμε το νέο παραγωγικό μοντέλο που θα διασφαλίζει δίκαιη και βιώσιμη ανάπτυξη. Βιώσιμη σημαίνει να στηρίζεται σε σταθερές βάσεις, εκεί που η χώρα διαθέτει συγκριτικά πλεονεκτήματα και σε τομείς υψηλής προστιθέμενης αξίας. Δίκαιη σημαίνει τα ωφέλη της να διαχέονται ισότιμα σε όλες τις κοινωνικές ομάδες και να μην συγκεντρώνονται στην κορυφή της οικονομικής πυραμίδας, όπως συνέβαινε τις προηγούμενες δεκαετίες. Στο Υπουργείο Οικονομίας κινούμαστε ήδη προς αυτή την κατεύθυνση. Με μια ολοκληρωμένη αναπτυξιακή στρατηγική, προτάσουμε τη στήριξη των παραγωγικών τομέων της οικονομίας. Θέτουμε στο επίκεντρο την επαναβιομηχάνηση και την τεχνολογική αναβάθμιση της οικονομίας. Και κυρίως τη στήριξη της εργασίας, των υψηλά μορφωμένων και καταρτισμένων ανθρώπων που διαθέτει αυτή η χώρα. Αυτούς που οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές της εσωτερικής υποτίμησης διαρκούς απαξίωσης εργασίας έθεσαν στο περιθώριο ή έσπρωξαν στη μετανάστευση. Πορευόμαστε με δύο στόχους αλληλένδετους. Ο πρώτος έχει να κάνει με την παροχή ουσιαστικής ρευστότητας στην οικονομία. Να αντιμετωπιστεί η μεγάλη αποεπένδυση που έφερε η κρίση. Να στηριχτούν οι επιχειρήσεις, να χρηματοδοτηθούν τα αναγκαία μικρά και μεγάλα έργα, αλλά και κρίσιμες κοινωνικές παρεμβάσεις. Ο δεύτερος στόχος είναι η κατεύθυνση αυτών των πόρων να έχει το μέγιστο δυνατό αναπτυξιακό και οικονομικό αποτύπωμα. Σε τομείς υψηλής προστιθέμενης αξίας, στη βιομηχανία και τη μεταποίηση. Εκεί που παράγονται νέες ποιοτικές θέσεις εργασίας. Σε αυτή την κατεύθυνση κινητοποιούμε και συντονίζουμε όλα τα διαθέσιμα χρηματοδοτικά εργαλεία. Αξιοποιήσαμε πλήρως τους διαθέσιμους πόρους του ΕΣΠΑ 713 και ενεργοποιήσαμε τάχιστα τα νέα προγράμματα, πετυχαίνοντας υψηλή απορρόφηση. Βεβαίως, αν κρίνει κανείς από τα λεγόμενα των στελεχών της Αντιπολίτευσης, της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, θα βγάλει το συμπέρασμα πως η Ελλάδα είναι ουραγός στην απορρόφηση των σχετικών κονδυλίων. Καθημερινά διαβάζουμε στον τύπο δημοσιεύματα για απώλεια πόρων. Πρόκειται δυστυχώς για fake news που αναπαράγονται συστηματικά από τα αντιπελτευόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να δημιουργήσουν μια εικονική πραγματικότητα. Για να είμαστε λοιπόν πρακτικοί και ξεκάθαροι, πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε την επίδοση μιας χώρας σε σχέση με την απορρόφηση των ευρωπαϊκών πόρων? Δύο τρόποι υπάρχουν. Ο ένας είναι να συγκρίνουμε την τωρινή απορρόφηση με την αντίστοιχη απορρόφηση στην προηγούμενη προγραμματική περίοδο στο ίδιο χρονικό σημείο. Και ο δεύτερος είναι να συγκρίνουμε την απορρόφηση σήμερα με εκείνη των άλλων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο χρονικό σημείο στο οποίο βρισκόμαστε. Και στις δύο περιπτώσεις τα στοιχεία μιλάνε από μόνα τους. Η απορρόφηση σήμερα, και το σήμερα είναι κυριολεκτικό με τα τελευταία στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, είναι στο 25% όταν στο αντίστοιχο χρονικό σημείο του ΕΣΠΑ 713 βρισκόταν στο 17%. Και ακόμα πιο σημαντικό είναι το στοιχείο το οποίο δημοσιεύτηκε σήμερα το πρωί στο site της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η Ελλάδα, όπως βλέπετε και σε αυτό το διάγραμμα, βρίσκεται στην πρώτη θέση του πίνακα απορρόφησης των πόρων της νέας προγραμματικής περίοδου. Το ανακοίνωσε σήμερα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το καταθέτω στα πρακτικά για του λόγου τα αληθές. Για να τελειώσουμε επιτέλους με την παραπληροφόρηση. Αυτά όμως δεν είναι απλώς νούμερα απορρόφησης, τα οποία πολλές φορές, ξέρετε, και για τον κόσμο δεν σημαίνουν και πολλά πράγματα από μόνα τους. Αυτή η δουλειά η οποία έχει γίνει μας επέτρεψε να ολοκληρώσουμε καταρχάς τους μεγάλους οδικούς άξονες που παρέμεναν παγωμένοι για 15 και πλέον χρόνια. Να χρηματοδοτήσουμε πλήθος από έργα σε όλη τη χώρα και να στηρίξουμε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Αλλά και να χρηματοδοτήσουμε παρεμβάσεις στον κοινωνικό πυλώνα, αυτός που για κάποιους δεν είναι τόσο σημαντικός, αλλά για μας είναι πολύ κρίσιμος, παρεμβάσεις όπως η μεγάλη μεταρρύθμιση στην πρωτοβάθμια υγεία που σχεδίασε το Υπουργείο Υγείας. Παρεμβάσεις όπως η έγκαιρη πρόσληψη όλων των αναπληρωτών καθηγητών, έτσι ώστε να ανοίξουν στην ώρα τους τα σχολεία για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, τη σχολική χρονιά 2017-2018. Καθώς επίσης
και το γεγονός ότι περισσότερα από 108.000 παιδιά με την αξιοποίηση αυτών των κονδυλίων κατάφεραν να βρουν μία θέση δωρεάν στους παιδικούς σταθμούς. Για πρώτη φορά τόσα πολλά παιδιά βρέθηκαν στους παιδικούς σταθμούς χωρίς να πληρώσουν οι οικογένειές τους ούτε ένα ευρώ. Πέρα όμως από την απορρόφηση των πόρων του ΕΣΠΑ, αυξήσαμε ουσιαστικά και το εθνικό σκέλος του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων. Ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα το οποίο λειτουργεί συμπληρωματικά προς τα ευρωπαϊκά χρηματοδοτούμενα προγράμματα, είναι ιδιαίτερα κρίσιμο για τις τοπικές κοινωνίες, καθώς χρηματοδοτεί σημαντικά έργα σε όλη τη χώρα. Από τα 700 εκατομμύρια λοιπόν, στα οποία το παραλάβαμε το 2015, φέτος θα ξεπεράσει το 1 δισεκατομμύριο ευρώ, ενώ το 2019 θα φτάσει το 1,5 δισεκατομμύριο. Και πάλι εδώ δεν μιλάμε απλά με νούμερα. Μιλάμε για έργα ζωτικής σημασίας για τους πολίτες στο σύνολο της χώρας. Όπως, για να αναφέρω μερικά παραδείγματα τελευταίας εσοδείας, την επέκταση και τον εξυγχρονισμό του δικτύου ίδρυυσης στο Ηράκλειο της Κρήτης, το οποίο ακόμα και σήμερα, εν έτη 2017, το μισό δίκτυο βρίσκεται με αμίαντο, το βιολογικό καθαρισμό της λίμνης Παυβότιδας στα Γιάννενα, την επέκταση του δικτύου ίδρυυσης στην Κέρκυρα, την χρηματοδότηση ολοκληρωμένου αντιπλημμυρικού προγράμματος στον Εύρο, αλλά και κρίσιμες παρεμβάσεις όπως το πρόγραμμα ύψους 95 εκατομμυρίων ευρώ για την ανακατασκευή των βρεφονηπιακών σταθμών σε όλη τη χώρα. Επιπλέον, στην κατανομή αυτών των εθνικών πόρων, που δεν ακολουθούν, αν θέλετε, και τις βαριές διαδικασίες, γραφειοκρατικές διαδικασίες των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ, δίνουμε έμφαση σε εκείνες τις περιοχές που αντιμετωπίζουν ιδιαίτερα προβλήματα. Γι' αυτό, άλλωστε, και θεσπίσαμε τα ειδικά αναπτυξιακά προγράμματα Βορείου και Νοτίου Αιγαίου ύψους 50 εκατομμυρίων ευρώ, αποκλειστικά από εθνικούς πόρους. Ήδη άνω των 10 εκατομμυρίων ευρώ έργα έχουν ενταχθεί σε αυτά τα προγράμματα, τα οποία θα διαβριθούν ακόμα περισσότερο το επόμενο διάστημα. Αντίστοιχο πρόγραμμα δημιουργήσαμε πρόσφατα και για την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας με το Ταμείο Ανάπτυξης προϋπολογισμού 10 εκατομμυρίων ευρώ. Είμαστε μάλιστα η πρώτη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία θέτει κριτήρια νησιωτικότητας στην κατανομή αυτών των ευρωπαϊκών, των εθνικών κονδυλίων ήδη από το 2015. Δεν περιοριζόμαστε βεβαίως μόνο στους διαθέσιμους κοινοτικούς και εθνικούς πόρους, γιατί βεβαίως η κρίση από επένδυσης των προηγούμενων χρόνων απαιτεί την προσέλκυση νέων κεφαλαίων στην ελληνική οικονομία. Γι' αυτό έχουμε αναπτύξει μια πολύ στενή συνεργασία με διεθνείς χρηματοπιστωτικούς οίκους, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας είναι μόνο για το 2017 επιπλέον ρευστότητα για την ελληνική οικονομία ύψους 2 δισεκατομμυρίων ευρώ. Συνολικά, στο 2017, από τα ευρωπαϊκά, εθνικά, αλλά και τα προγράμματα τα οποία συνύψαμε σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, περισσότερα από 8 δισεκατομμύρια ευρώ έπεσαν στην πραγματική οικονομία. Την ανοχή σας, κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Και φυσικά δεν σταματάμε εδώ. Δρομολογούμε νέα έργα ύψους 7 δισεκατομμυρίων ευρώ για την επόμενη τριετία, τα οποία σύμφωνα με τις εκτιμήσεις της ίδιας της τράπεζας θα πυροδοτήσουν επενδύσεις άνω των 20 δισεκατομμυρίων ευρώ. Και βεβαίως η συνεργασία αυτή, την οποία όπως τα ίδια τα στελέχη της τράπεζας λένε ότι όλες αυτές οι επιτυχίες δεν θα ήταν εφικτές χωρίς την ισχυρή συνεργασία μεταξύ της ΕΤΕΠ και της ελληνικής κυβέρνησης, απέφερε μία ακόμη επιτυχία, το γεγονός ότι η Ελλάδα βρίσκεται, σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, στη δεύτερη θέση πανευρωπαϊκά σε σχέση με την αξιοποίηση των κονδυλίων από το πακέτο Juncker. Καταθέτω στα πρακτικά και τη σχετική ενημέρωση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Θα με επιτρέψετε επίσης να αναφερθώ πολύ συνοπτικά στον αναπτυξιακό νόμο. Και οι αναπτυξιακοί νόμοι, ξέρετε, έχουν βαρύνουσα σημασία όχι μόνο για τις επιδοτήσεις τις οποίες προσφέρουν στην ιδιωτική οικονομία, αλλά και γιατί αποτελούν, αν θέλετε, και μία τροχιοδεικτική προσπάθεια για να φανεί ποια είναι η κατεύθυνση στην οποία η πολιτική ηγεσία προσπαθεί να στρέψει την οικονομία. Με τον νέο νόμο κληθήκαμε να λύσουμε μία πολύ δύσκολη εξίσωση. Από τη μία, να αντιμετωπίσουμε αμαρτίες του παρελθόντος, τα προβλήματα που μας σκληροδότησαν οι προηγούμενοι νόμοι, και από την άλλη, να διαμορφώσουμε ένα νέο αναπτυξιακό εργαλείο για την οικονομία. Και στους τρεις παλιότερους αναπτυξιακούς νόμους είχαμε τον ίδιο στρεβλό σχεδιασμό. Αναφέρομαι στους νόμους του 98, του 4 αλλά και του 11. Με το 95% των κονδυλίων να κατευθύνεται σε επενδύσεις χαμηλής τεχνολογίας. Με ελάχιστα μεγάλα επενδυτικά σχέδια, μόλις το 4% να παίρνει σχεδόν τα μισά χρήματα από τη συνολική χρηματοδότηση. Ενώ είναι χαρακτηριστικό ότι για τον νόμο του 2011
Μόνο το 10% των ενταγμένων επενδύσεων τελικά υλοποιήθηκαν. Και υλοποιήθηκαν μάλιστα με ένα κόστος δυσθεώρητο για την ελληνική οικονομία, καθώς κάθε θέση εργασίας στήχησε στον κρατικό προϋπολογισμό 323.000 ευρώ. Εμείς με σχέδιο και σκληρή δουλειά εξυγειάναμε και στελεχώσαμε την αρμόδια υπηρεσία και τώρα ολοκληρώνουμε τα επενδυτικά σχέδια των προηγούμενων αναπτυξιακών νόμων. Προσέξτε, φέτος, εν έτη 2017, καλούμαστε να αποπληρώσουμε επενδυτικά σχέδια τα οποία εντάχθηκαν στο αναπτυξιακό νόμο του 2004, μετά από 13 δηλαδή ολόκληρα χρόνια. Συνολικά φέτος αποπληρώνονται πάνω από 550 επενδυτικά σχέδια παλιών αναπτυξιακών νόμων, με τη συνολική ενίσχυση προς τους επενδυτές αυτούς να ξεπερνά τα 230 εκατομμύρια ευρώ. Θα περίμενε λοιπόν κανείς και από την αντιπολίτευση να είναι πιο φιδωλή στην κριτική της και βεβαίως να αποφεύγει κατηγορίες περί αντιαναπτυξιακής πολιτικής όταν έχει προηγηθεί όλη αυτή η καταστροφή. Στο νέο αναπτυξιακό νόμο αντιμετωπίζονται λοιπόν όλα τα παραπάνω προβλήματα, αλλά ακόμα περισσότερο, για πρώτη φορά, ο νόμος έχει συγκεκριμένες στοχεύσεις. Θέτουμε ως προτεραιότητα την ενίσχυση της βιομηχανίας και της μεταποίησης. Δίνουμε έμφαση στη στήριξη μικρομεσαίων επιχειρήσεων, στην καλύτερη γεωγραφική κατανομή των ενισχύσεων. Και αυτές είναι όλες προβλέψεις του νέου νόμου, οι οποίες ήδη αποδίδουν καρπούς. Πάνω από τα μισά επενδυτικά σχέδια που έχουν κατατεθεί στον πρώτο χρόνο λειτουργίας του αφορούν τους τομείς του δευτεριούνιου τομέα, τη βιομηχανία και τη μεταποίηση, σε κλάδους πολύ σημαντικούς όπως είναι η αγροδιατροφή και οι νέες τεχνολογίες, ενώ το 60% περίπου αιτείται φοροαπαλλαγής και όχι απευθείας ενίσχυσης, όπως έγινε κατά 95% στο παρελθόν, και βεβαίως αυτό είχε τα γνωστά αρνητικά αποτελέσματα. Ενώ πολύ κρίσιμο για την λειτουργία του νέου νόμου ως προς αυτή την ανακατεύθυνση των παραγωγικών δραστηριοτήτων είναι το γεγονός ότι μόλις το 11% των επενδύσεων αφορούν την Αττική, το υπόλοιπο 89%, η συντριπτική πλειονότητα, αφορά επενδύσεις στο σύνολο της χώρας. Κλείνοντας, θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ και σε παρεμβάσεις οι οποίες σχετίζονται με το θεσμικό πεδίο, γιατί βεβαίως οι χρηματοδοτικές ενισχύσεις είναι πάρα πολύ κρίσιμες, αλλά από μόνες τους δεν επαρκούν για αυτή την αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου, την οποία όλοι στην κυβέρνηση σχεδιάζουμε. Ο σχεδιασμός λοιπόν αυτός προβλέπει, και το ανακοινώνουμε σήμερα εδώ από τη Βουλή, τρεις πολύ σημαντικές νομοθετικές πρωτοβουλίες για το αμέσως προσεχές διάστημα. Πρώτον, το πρώτο νομοσχέδιο, το οποίο θα έρθει στη Βουλή αμέσως μετά τις γιορτές, αρχές Ιανουαρίου, αφορά το νόμο πλαίσιο για την ενίσχυση των ελεκτρικών μηχανισμών και την εποπτεία της αγοράς. Ένας νόμος ο οποίος είναι, αν θέλετε, ένα δίδυμο νομοσχέδιο, ακολουθεί αυτό το οποίο ψηφίσαμε πέρυσι για την αδειοδότηση των επιχειρήσεων. Ο νέος νόμος θέτει κοινούς κανόνες και μεθοδολογία και συντονίζει τους ελεκτρικούς μηχανισμούς του κράτους, διευκολύνοντας την οικονομική δραστηριότητα και προστατεύοντας καλύτερα και το δημόσιο συμφέρον. Δεύτερον, επειδή, όπως είπα και πριν, η βιομηχανία αποτελεί για εμάς κεντρική προτεραιότητα, η παραγωγική ανασυγκρότηση θεωρούμε ότι περνάει μέσα από τη στήριξη του δευτερογενείου τομέα που αφέθηκε στην τύχη του όχι μόνο κατά τη διάρκεια της κρίσης των τελευταίων 7-8 χρόνων, αλλά και πολύ νωρίτερα. Φέρνουμε λοιπόν το επόμενο διάστημα νομοσχέδιο το οποίο αναμορφώνει και απλοποιεί το σύστημα αδειοδότησης για τις επενδύσεις στη βιομηχανία. Δίνουμε κίνητρα για την εγκατάσταση νέων αλλά και τη μετεγκατάσταση υφιστάμενων βιομηχανιών σε οργανωμένα επιχειρηματικά πάρκα και χρηματοδοτούμε τον εξυγχρονισμό των εγκαταστάσεών τους. Ενώ παράλληλα, και αυτό είναι για μας πολιτικά και πολύ σημαντικό, συμμετέχουμε ενεργά και στη συζήτηση η οποία έχει ανοίξει το τελευταίο διάστημα στην Ευρώπη σχετικά με το μέλλον της βιομηχανίας σε ευρωπαϊκό επίπεδο, καθώς και διεκδικούμε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα χρηματοδότησης για τη βιομηχανία με έμφαση τόσο στους νέους κλάδους αλλά και στους παραδοσιακούς. Και τρίτη πολύ σημαντική μεταρρύθμιση έχει να κάνει με το θεσμικό πλαίσιο που διέπει το Εθνικό Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων. Υπενθυμίζω ή ενημερώνω όσους δεν το γνωρίζουν ότι το υφιστάμενο θεσμικό πλαίσιο για το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων χρονολογείται από το 1955, άνω των 60 ετών ηλικίας λοιπόν, και όπως φαντάζομαι όλοι αντιλαμβάνονται, αδυνατεί να καλύψει τις σύγχρονες ανάγκες. Οι βασικές προβλέψεις αυτής της μεταρρύθμισης αφορούν τη δυνατότητα ενίσχυσης απευθείας των Δήμων από το Εθνικό Σκέλος Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων, κάτι το οποίο δεν επιτρέπεται σήμερα. Τη δυνατότητα ενός πολυετούς προγραμματισμού που θα επιτρέψει να γίνεται ένας σοβαρός και ολοκληρωμένος σχεδιασμός και κυρίως τη δημιουργία ενός συστήματος διαχείρισης και ελέγχου, το οποίο θα μας δώσει τη δυνατότητα να έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα πάψει να είναι μαύρο κουτί όπως είναι σήμερα
για να διασφαλιστεί η διαφάνεια και αποτελεσματικότητα στην αξιοποίηση των συγκεκριμένων κονδυλίων. Αυτές θεωρούμε ότι είναι θεσμικές παρεμβάσεις πάρα πολύ σημαντικές, οι οποίες δεν αφορούν μόνο το σήμερα και το αύριο, αλλά τα επόμενα χρόνια και την πορεία προς την αναπτυξιακή ανάταξη. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η Ελλάδα το 2018 γυρίζει σελίδα. Η έξοδος από το μνημόνιο θα μας δώσει μεγαλύτερους βαθμούς ελευθερίας, θα μας επιτρέψει να προχωρήσουμε πιο αποφασιστικά στις τομές που απαιτεί η παραγωγική ανασυγκρότηση, θα μας δώσει τη δυνατότητα να πάρουμε μέτρα για την ενίσχυση του κοινωνικού κράτους και την άμβληση των κοινωνικών ανισοτήτων. Θεωρώ ότι έχουν ήδη γίνει πολλά. Προσπάθησα στα λίγα λεπτά της ομιλίας μου να παρουσιάσω κάποιες από αυτές τις πρωτοβουλίες που αναλάβαμε το προηγούμενο διάστημα. Φυσικά όμως, και για να απαντήσω και στην βουλευτή από τη Νέα Δημοκρατία που μίλησε νωρίτερα, εμείς δεν πανηγυρίζουμε. Μακριά από εμάς λογικές success stories που επικράτησαν το 2014, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά πόσο δύσκολη παραμένει η κατάσταση για την πλειοψηφία των πολιτών, πόσο δοκιμάστηκε η κοινωνία όλα αυτά τα χρόνια. Δίνουμε καθημερινά τη μάχη ώστε η βελτίωση των μακροοικονομικών δικτών να μεταφράζεται σε χειροπιαστή βελτίωση της ζωής των ανθρώπων. Παλεύουμε με τα προβλήματα και τις παθογένειες που έχουν συσσωρευτεί όχι μόνο κατά τη διάρκεια της κρίσης, αλλά εδώ και πολλές δεκαετίες. Ενώ βεβαίως υπάρχουν και δικές μας παραλήψεις και δικά μας λάθη, τα οποία πρέπει και εμείς να διορθώσουμε. Πλέον όμως, αναντήρητα ξεκινάμε από καλύτερη βάση. Το 2018 θα μπουν τα θεμέλια για το νέο παραγωγικό μοντέλο της χώρας για τις επόμενες δεκαετίες. Η προσπάθεια όμως αυτή δεν πρέπει και δεν μπορεί να είναι μόνο υπόθεση της κυβέρνησης. Απαιτεί την ενεργή συμμετοχή της κοινωνικής πλειοψηφίας, αυτών που πλήρωσαν το μάρμαρο της λιτότητας. Εμείς ήδη έχουμε πάρει την πρωτοβουλία και έχουμε ανοίξει τη σχετική συζήτηση με τα περιφερειακά συνέδεια που διοργανώνουμε σε όλη τη χώρα, γιατί θεωρούμε ότι είναι ακριβώς οι δυνάμεις της εργασίας, τα νέα παραγωγικά στρώματα που πρέπει να πάρουν επάνω τους την υπόθεση της παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας, γιατί μόνο έτσι η ανάπτυξη θα είναι και βιώσιμη και δίκαιη. Σας ευχαριστώ. Ο πρόεδρος κ. Ευάγγελος